Το 2004 δεσμευτήκαμε για την εξυγίανση της οικονομίας, τη δυναμική ανάπτυξη, τη βελτίωση της ζωής των οικονομικά ασθενέστερων. Σε 3,5 μόλις χρόνια, η πολιτική μας έφερε αποτελέσματα. Το έλλειμμα μειώθηκε από 7,9% στο 2,6% του ΑΕΠ. Οι μισθοί και οι συντάξεις αυξήθηκαν πάνω από τον πληθωρισμό. Το αφορολόγητο όριο αυξήθηκε στα 12.000 ευρώ. 3.300.000 Έλληνες δεν πληρώνουν πια ούτε 1 ευρώ φόρο. Ακόμη, 2,5 εκατομμύρια Έλληνες από φέτος πληρώνουν λιγότερο φόρο. Ο ρυθμός ανάπτυξης έφτασε στο 4,4% και είναι από τους υψηλότερους στην Ευρώπη. Οι εξαγωγές αυξήθηκαν κατά 34%. Οι αφίξεις τουριστών αυξήθηκαν από 12 σε 17 εκατομμύρια.